Αμίρ, καλημέρα. Καλημέρα. Είσαι καλά? Όλα καλά, εσύ? Όλα καλά, μια χαρά. Λοιπόν, πάμε στα αγγλικά. Πρώτα απ' όλα, Γρηγόρη, αν ένιωσε έκπληξη από τη μεταγραφή, έτσι όπως την άκουσε, ή αν το θεώρησε πολύ φυσιολογικό ο ΠΑΟΚ να στραφεί στην απόκτηση ενός τέτοιου ποδοσφαιριστή. Good morning, Amir. The first question is, was it a surprise for you when you heard that Warda would be a player of ΠΑΟΚ, or was something that you were waiting, something normal? I think it was a little bit surprise because, you know, Warda, he played for in Greece for, I think, for 1 year, and now with 6 months. Mm-hmm. So I think he come play in Greece, and he get very, I think he play good with his team. But it was surprised, you know, that he come to Greece just for 1 year and after to move for Pau. Mm-hmm. But I think one time I'm waiting he go to Pau because I think he's good player, and I think he's young also, and he make good games with his team. But it was a little bit surprised. Ναι. Okay. Μας λέει πως κατά κάποιο τρόπο ήταν μια μικρή έκπληξη, γιατί ο Βάρντα δεν είναι μόνο ένα χρόνο στην Ελλάδα. Ναι. Που έχει έρθει στην Ελλάδα, είχε ένα χρόνο και ένα εξάμεινο τη φετινή σεζόν που αγωνίζεται στο ελληνικό πρωτάθλημα. Βέβαια, πρόκειται για έναν πολύ ικανό ποδοσφαιριστή, πολύ καλό ποδοσφαιριστή, και νομίζει ότι μπορεί με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά, με την απόδοσή του, να δικαιολογήσει την μεταγραφή, και πιστεύει ότι όντως είναι από τους παίκτες που με βάση τις ικανότητές του μπορεί όντως να βοηθήσει και τον ΠΑΟΚ. Όλοι τον βλέπουμε, τον Βάρντα, τον ξέρουμε, όπως λέει, 1-1,5 χρόνο. Κατά την άποψή του, ποια είναι ακριβώς η θέση που παίζει καλύτερα αυτός ο ποδοσφαιριστής, που αποδίδει καλύτερα? Amir, we have seen Warda playing in Greek Super League, but we would like your opinion. What do you think about the player according to his position? Is he an extreme? Can he play as a midfielder? Can you help us? I think he's I see him most of some game. I think he play like middle. He play in right side and left side. I think he's written. He can be good with power. He's good with ball. He's fast with ball. Also, he's young. I think his rhythm, he could be with Pauk. And also, what I know about this, about Warda, when he was in Cairo here, when he built from young, he built a big team in Egypt, Al Ahly club. Mm-hmm. He don't play with first team too much because he was young. But, you know, this team every time have pressure because they must take champion, they have strong fans. So, these things, it could help him in Pauk, you know, don't have like afraid little bit from stress from fans and this. Mm-hmm. But for me, he could win. He could be good with Pauk for future because I told you as a four, he's 22 years old. Also now he have very good thing that he go with national team. He's very young. Okay, he don't play too much in national team, but it was very good for him because he take some experience also with national team. Now his experience starts to get more up. So what I thinking it will be have very good for Pauk. Warda will be good for Pauk, able to play and make something good. Okay. Λοιπόν, αρχικά μας απάντησε ότι είναι ένας ποδοσφαιριστής που αγωνίζεται στα δεξιά και στα αριστερά στην μεσαία γραμμή σαν μεσοεπιθετικός, και στη συνέχεια ουσιαστικά μας ανήλυσε πολλά από τα χαρίσματα του παίκτη. Μας είπε ότι είναι πολύ καλός με την μπάλα και χωρίς την μπάλα, πολύ γρήγορος και πολύ κοντρολαρισμένος. Μιλάμε για έναν ποδοσφαιριστή ο οποίος έχει πάρα πολύ ταλέντο, και αν σκεφτούμε ότι είναι νεαρός σε ηλικία, αυτό με κάνει να πιστεύω πάρα πολύ ότι μπορεί να βοηθήσει τον ΠΑΟΚ από τώρα αλλά και πολύ περισσότερο τα επόμενα χρόνια. Μια σημαντική λεπτομέρεια που μας ανέλησε είναι πως ο Βάρντα ξεκίνησε την καριέρα του από μεγάλη ομάδα.
από μια πολύ μεγάλη ομάδα στην οποία μπορεί να μην αγωνίστηκε με την πρώτη ομάδα, γιατί ήταν πολύ πολύ νεαρός τότε και να αγωνιζόταν στη δεύτερη, αλλά συμμετέχοντας στις προπονήσεις είχε πάρει κλίμα από την πίεση που υπάρχει σε ένα πολύ μεγάλο κλαμπ, από την απέτηση που υπάρχει για θετικά αποτελέσματα και για νίκες, από το πώς είναι να υπάρχει σε μια ομάδα πάρα πολλοί κόσμος. Οπότε όλα αυτά είναι στοιχεία που θα τον βοηθήσουν και στην παρουσία του στον ΠΑΟΚ. Και επίσης, στο τελείωμα της απάντησης, τόνισε πως ενώ είναι νεαρός ποδοσφαιριστής, είναι πολύ σημαντικό για εκείνον ότι συμμετέχει στο Κόπα Αφρικα με την Αίγυπτο, ότι παίρνει λεπτά συμμετοχής και ότι η συγκεκριμένη παρουσία του εκεί, σε αυτό το τουρνουά, θα του δώσει πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία. Και αυτό είναι ένα από τα στοιχεία που χρειάζεται σε νεαρούς ποδοσφαιριστές και θα βοηθήσει τον Βάρντα για τη μετέπειτα παρουσία του και ως ποδοσφαιριστή και εννοείται και στην παρουσία του στον ΠΑΟΚ. Ο ίδιος μίλησε μαζί του. Amir, have you spoken with Warda? Did no, he tell you anything about Pauk and his transfer to the team of Thessaloniki? I speak with his father. I speak with his father because I know his father. You know, I know his father. And he called me one time and he asked me. He said to me, "What you think about this move for Pauk?" And I say it's a very good move for him to go for Pauk because also Pauk play UEFA, play against Schalke, the Pauk big team, big fan. And what he say to me also that Warda is, he won't go Pauk because he liked the atmosphere of the stadium. Also he liked, you know, that stadium have good fans when they have, when team go very good in league and or UEFA and they make good results. He liked the atmosphere of the fans. So I was spoken with his father, and also his father, he said to me when he will come back from African Cup, he will call you before he travel to take some information about Pauk, about what I know about Pauk from, you know, from the team, from fans, for like this. Okay. Μας είπε ότι στην παρούσα φάση δεν έχουν μιλήσει με τον ίδιο τον Βάρντα, ωστόσο είχα μια επικοινωνία με τον πατέρα του. Με κάλεσε πριν από κάποιες ημέρες και μου έκανε κάποιες ερωτήσεις για το πώς θεωρώ εγώ το ενδεχόμενο να μεταγραφεί στον ΠΑΟΚ. Του είπα προφανώς ότι είναι μια πάρα πολύ καλή προοπτική, γιατί ο ΠΑΟΚ είναι μια πολύ μεγάλη ομάδα που είναι πολύ ανταγωνιστική στην Ελλάδα, μια ομάδα που έχει συνεχόμενες ευρωπαϊκές συμμετοχές και παίζει στην Ευρώπη και πως και με βάση αυτά που έζησα και εγώ στον ΠΑΟΚ είναι μια ιδανική επιλογή για τον Βάρντα. Έχει τη σημασία του αυτό που μας τόνισε, ότι και ο ίδιος ο πατέρας του ποδοσφαιριστή ουσιαστικά μετέφερε στον Αμίρ πως ο Βάρντα ήθελε πάρα πολύ να αγωνιστεί στον ΠΑΟΚ, γιατί τον είχε γοητέψει η συγκεκριμένη ομάδα από την Ελλάδα, έβλεπε παιχνίδια του ΠΑΟΚ και την ιδιαίτερη ατμόσφαιρα που δημιουργούν οι οπαδοί του και στο γήπεδό του αλλά και σε άλλα γήπεδα στα οποία αγωνίζεται, έβλεπε την πορεία που είχε η ομάδα και σε διοργανώσεις όπως οι ευρωπαϊκές στο Europa League και ήθελε πάρα πολύ να παίξει συγκεκριμένη ελληνική ομάδα και αυτός ήταν και ο λόγος για τον οποίο ουσιαστικά χάρηκε πολύ με την συγκεκριμένη μεταγραφή. Μας είπε πως όταν θα ολοκληρωθούν οι υποχρεώσεις του Βάρντα με την εθνική ομάδα της Αιγύπτου στο Κόπα Αφρικα, τότε θα επικοινωνήσουν ξανά, είναι κάτι που του μετέφερε ο πατέρας του, τότε θα μιλήσει δηλαδή απευθείας με τον Βάρντα, γιατί θέλει ο νέος ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ να τον ρωτήσει κάποια πράγματα για τη νέα του ομάδα, προφανώς και για την παραμονή της Θεσσαλονίκη και άλλα θέματα. Είχαμε μια πληροφορία ότι ο ίδιος ενδέχεται να επιστρέψει στη Θεσσαλονίκη να αγωνιστεί, αληθεύει? Και τι κάνει, αν είναι στο χώρο, συνεχίζει? Amir, we have learned that you may come again to Thessaloniki to play football. And we would like from you an answer to that. And also we would like to ask you, what are you doing right now? Are you still playing football? I was in Thessaloniki before 10 days. I was spoken with one team, but this team they have like, you know, they must pay, I think, something like Borussia, you know, to solve the problem, to take some player, you know. And I'm waiting because they were spoken with me to, they try to solve the problem, to if they solve I will go to play for this team.
I was last year with in Paralimi in Cyprus, with Mr. Nikos Karagariou, and I was playing last year, and this year I have some offer also from one Arabian country, Bahrain. Mm-hmm. But I prefer, you know, because now I'm 33, I prefer if I continue one like in Greece or Cyprus. But I'm waiting this 3-4 days to see what about this situation, because I'm waiting, like I say before, this team to pay some, you know, to solve the problem, and after I can sign for this team. Must. So in 3-4 days everything will be clear. Οκ. Μας είπε ότι είναι αλήθεια πως πριν από 10 ημέρες βρέθηκε στη Θεσσαλονίκη. Ο λόγος για τον οποίο έκανα αυτό το ταξίδι είναι γιατί είχα επαφές με μια ομάδα για να παίξω εκεί ποδόσφαιρο. Δεν υπάρχει κάποια οριστική εξέλιξη σε αυτό το θέμα, γιατί υπήρχαν κάποια προβλήματα με συγκεκριμένη ομάδα για να πραγματοποιηθεί η μεταγραφή μου και είμαι ουσιαστικά σε αναμονή για το τι ακριβώς μπορεί να συμβεί. Κατά τα άλλα, την περσινή σεζόν αγωνίστηκα στο Παραλίμνη στην Κύπρο. Στα 33 μου θέλω να συνεχίσω να αγωνίζομαι στο ποδόσφαιρο. Αυτή τη στιγμή, αυτές τις 3-4 μέρες που μου μένουν, θα πρέπει να εξετάσω τις προτάσεις που έχω. Υπάρχει και μία πρόταση από την ομάδα του Μπαχρέιν και εξετάζω και την προοπτική να αγωνιστώ εκεί. Σίγουρα τις επόμενες ημέρες θα πάρω την οριστική απόφαση για να δω που θα συνεχίσω. Δεν μας πει ποια είναι η ομάδα. Amir, can you tell us which is the Greek team that you have spoken from Thessaloniki? Let this situation solve it after, you will know, because if they fix it, it will be good. If no fix it, you know, nothing matters. Ωραία. In 2-3 days we see everything will be clear. Okay. Δεν θέλει. Okay. Κάτι τελευταίο, Γρηγόρη. Να μας είπε την άποψή του. Αυτό το φαινόμενο παρατηρείται. Δεν είναι εύκολο ένας παίχτης να αφήσει μια Ήπειρο για να παίξει ποδόσφαιρο σε μια άλλη Ήπειρο, όχι χώρα σε χώρα. Πώς οι Αιγύπτιοι καταφέρνουν, ειδικά εδώ στην Ελλάδα και στον ΠΑΟΚ, να έρχονται και να κάνουν καλή πορεία, σχεδόν όλοι, μεγάλο ποσοστό, να πετυχαίνουν δηλαδή. Οι Αιγύπτιοι κυρίως ποδοσφαιριστές, είναι θέμα κουλτούρας, χώρα, πώς το εξηγεί αυτός? Amir, we have seen that when a player moves from a continent to another in order to play football, it's something very difficult for him in order to find a way to be part of his new team. We have seen a lot of players from Egypt that they come from their country to PAOK and to Thessaloniki, and they adapt. Yes, and in Greece generally, and they adapt very quickly. Can you explain us which is the main reason that Egyptian players adapt very easily to Greece? You know, we have very good things between Egyptian and the Greece, that we have like a very close tradition for life, you know. Mm-hmm. Egyptian people most of the players they are Egyptians, they like the life, they like to play football. We have good relations we are very close. We have, you know, like 1 hour and a half or 2 hours with aeroplane. Many Greek people, they live before. Also some Egyptian players, they like, you know, the atmosphere to play under, you know, to have like big fans like this. I think life is very close from, you know, from Egypt and we, if you go like to play in Russian or to play in some country, you cannot, because it's very difficult to leave. Weather is very close, life is very close. We have here like some city like Alexandria, many Greek people lived before. I think we have same tradition or same very close life, you know. I think this is what make that it's okay. You have European mentality, we have Arabian mentality, but we have very close, tradition between both of the country. So I think this is one of the reason the player can success.
because I like I give you example when I leave from PAOK I go Saudi Arabia. Mm-hmm. We have Arab. I am Arabian and I go Arabian country, but we don't have. I don't feel that I'm you know that like I have like my country to go. And good weather to go walk to play football to have good life. I don't feel this. But when I was in Greece or in Cyprus, I think different bit for anyone you know that is from Egypt. He don't feel that he have something different for his life. Ωραία. Γρηγόρη, πριν μεταφράσουμε να τον ευχαριστήσουμε. Okay. Αμίρ, ευχαριστούμε. Thank you very thank much you, for that you, discussion. Good, we will be happy to see you again in Thessaloniki in Touba. Βεβαίως. Thank you and good luck for PAOK today in Cup game. Okay. Thank okay. you. Για εξήγη, πες μας και την απάντηση, καταρχάς, την δική του εκτίμηση. Γιατί ακόμα και, για, και στο κλείσιμο του, ουσιαστικά μας είπε καλή τύχη στον PAOK και το σημερινό παιχνίδι. Ναι, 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 ναι. Γνωρίζει 100% τι συμβαίνει. Yeah. Μας είπε πως τουλάχιστον με βάση τη δική του εκτίμηση, η ζωή, η παράδοση, η νοοτροπία και το πόσο κοντά είναι οι δύο λαοί, η Αίγυπτος και η Ελλάδα, είναι ο βασικός λόγος για τον οποίο υπάρχει αυτή η δυνατότητα στους ποδοσφαιριστές από την Αίγυπτο να προσαρμοστούν πιο εύκολα στην Ελλάδα. Δηλαδή είναι ο τρόπος ζωής. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο ο καιρός, γιατί οι καιρικές συνθήκες στην Ελλάδα μοιάζουν πολύ με αυτές της Αιγύπτου. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο η νοοτροπία που υπάρχει στην Ελλάδα για το ποδόσφαιρο και οι Έλληνες οπαδοί, γιατί έρχονται από την Αίγυπτο, έχουν ζήσει εκεί μια συγκεκριμένη πολύ έντονη ατμόσφαιρα για το ποδόσφαιρο και κάτι τέτοιο βρίσκουν και στα ελληνικά γήπεδα. Οπότε όλα αυτά παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Επίσης, περιγράφοντάς μας τις ουσιαστικά τους κοινούς τόπους που υπάρχουν ανάμεσα στην Ελλάδα και την Αίγυπτο, μας ξεκαθάρισε πως και στην Αίγυπτο υπάρχουν αρκετοί Έλληνες. Υπήρχαν Έλληνες στην Αλεξάνδρεια. Ουσιαστικά έχει επηρεαστεί και ο πολιτισμός, ο σύγχρονος πολιτισμός της Αιγύπτου από την παρουσία τα παλιότερα χρόνια των Ελλήνων εκεί. Οπότε είναι και αυτό ένα στοιχείο που μπορεί να φέρνει τους δύο λαούς πιο κοντά. Και μάλιστα, ακόμα και το ότι με το αεροπλάνο οι δύο χώρες απέχουν μια μισή ώρα είναι στα υπέρ. Και έφερε και ένα ενδιαφέρον παράδειγμα λέγοντας ότι αν πας σε μια χώρα όπως η Ρωσία θα πρέπει να προσαρμοστείς στον καιρό και στην διαφορετική νοοτροπία και είναι δύσκολο. Επίσης μας είπε, εγώ ήρθα στην Ελλάδα και έπαιξα πάρα πολύ εύκολα γιατί είδα πράγματα πολύ κοινά στον τρόπο με τον οποίο ζω. Πήγα σε μια ομάδα της Αραβίας που υποτίθεται ότι είναι αρκετά κοντά στα δικά μας δεδομένα της Αιγύπτου και όμως δυσκολεύτηκα γιατί βρήκα πράγματα τα οποία δεν ήταν κοντά στον τρόπο ζωής των δικό μου. Ο Μέγα, το οποίο έκανε καριέρα μετά τον ΠΑΟΚ σε ομάδες κυρίως της Κύπρου, ΑΕΚ, Λάρνακας, Ανόρθωση κτλ. Και στο παραλίμνιο, όπως μας είπε, έπαιξε στην Τουρκία, την Γιαμπαρκή Σπορ κτλ. Και σε κάποιες ομάδες, όπως ανέφερε, στη Σαουδική Αραβία. Πάντως, επειδή το βιώνουμε και για άλλους ποδοσφαιριστές, Δημήτρη, νομίζω ότι είναι από αυτούς που η καριέρα τους στον ΠΑΟΚ και η παρουσία τους στη Θεσσαλονίκη έχουν στιγματίσει όλη τη ζωή. Δηλαδή, κάθε φορά που υπάρχει κάποια συνέντευξη ή κάποια αναφορά την πλευρά του Μέγκαχεντ για εκείνο το διάστημα που αγωνίστηκε στον ΠΑΟΚ, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και φαίνεται για τον τρόπο με τον οποίο μιλάει. Βεβαίως. Ωραία. Γρηγόρη, να σε ευχαριστήσουμε για την βοήθεια. Να είσαι καλά. Καλό μεσημέρι.